δόξα τη Αγία και ομόσιο και σοφιό και αδύρεσο τριάδι, πάντοτε και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας και της εν της μνήμας ζωήν καρισάμενος. Χριστός ανέστη θάνατον πατήσας και της μνήμας ζωήν καρισάμενος. Με κάψε, Έχει κι άλλα. Πάτε πιο πέρα. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας και της εν της μνήμας της ζωής Καπνός εκεί φέτος αναστήκεται κυρός από πρόσωπο. θάνατον πατήσας και της εν της μνήμας της ζωής χαρισάμενος. Απολύται η αμαρτωλία προσώπου του Θεού και η δίκαιη ευφρανθήτωσαν. Χριστός ανέστη θάνατον πατήσας και της εν της μνήμας η ζωήν καρισάμενος. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Λέησον, Υπέρ της άνωθεν ειρήνης σωτηρίας των ψυχών ημών Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Λέησον, Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και τους θαυμάτων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Λέησον, Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιών των εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Λέησον, Υπέρ του ευσεβού Σίμων έθνους πάσης αρχής και ουσίας εν αυτό και του φιλοχρήστη ημών στρατού του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Λέησον, Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών ευσταθείου του Κυρίου Πρεσβυτερίου της Χριστό Διακονίας παντός του Κύριου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Λέησον, Υπέρ της κόμης και νορίας ταύτης πάσης πόλεως και χώρας και των πίστη τούτων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Λέησον, Υπέρ ευκρασίας αέρων εφοίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Λέησον, Υπέρ ευκρασίας αέρων, υπέρ πλεόντων αντιπορούτων αέρι πλεούτων αυτούς γαμνόταν εκμαλώτων εξωτηρίας αυτών Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Λέησον, Υπέρ του ριστήνε ημάς από πάση θλίψεως οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Λέησον, Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ή χάρη. Κύριε Λέησον, Της Παναγίας Ακράτη υπερευλογημένης εν τόπου της πύλης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντα των Αγίων ημονεύσαντε σε αυτούς και αγγέλους και πάσα τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε, Ότι πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσκύνης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χρόνια πολλά. Και συγγνώμη. Ευχαριστώ.